λοιπόν στο πλαίσιο του έργου ταχύτερη έκδοση οικοδομικών αδειών που χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψη και Ανθεκτικότητα, και υλοποιείται σε συνεργασία με το ΤΕΕ. Πραγματοποιήθηκε χθε η πρώτη στοχευμένη παρουσίαση που αφορούσε του ιδιώτε μηχανικού με αρκετά μεγάλη επιτυχία και σήμερα λοιπόν απευθύνεται σε εσά που είσαστε μηχανικοί ειδών. Θα ακολουθήσει ένα σύντομο χαιρετισμό του Γενικού Γραμματέα Χωρικού Σχεδιασμού και Αστικού Περιβάλλοντο που αφορά το σύνολο του έργου και στη συνέχεια θα ακολουθήσει παρουσίαση από την κυρία Δήμα και από την ομάδα του ΤΕΕ. Να ενημερώσω ότι τυχόν ερωτήσεις καλό είναι να τις γράψετε στο chat, αλλά μπορείτε να περιμένετε μέχρι το τέλος της παρουσίασης, γιατί είναι πολύ πιθανό ότι θα απαντηθούν στην πορεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλέρι, θα ήθελες να ξεκινήσουμε? Ναι, ναι, καλημέρα και από μένα. Θα σας κάνω ένα share το μήνυμα του Γενικού. Μισό λεπτό. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω στην ηλεκτρονική εκδήλωση, όπου θα σας παρουσιάσουμε ένα από τα κρίσιμα ζητήματα που ενδιαφέρει όσους ασχολούνται με την οικοδομική δραστηριότητα και δεν είναι άλλο από την ταχύτερη έκδοση των οικοδομικών αδειών. Στην εποχή της ταχύτητας και της ψηφιοποίησης, είναι επιτακτική ανάγκη να επιταχύνουμε τις διαδικασίες και να διευκολύνουμε τους πολίτες και τους επαγγελματίες του κλάδου. Η πρωτοβουλία αυτή σήμερα περιλαμβάνει εκστρατείες προσέγγισης ενδιαφερόμενων φορέων του ιδιωτικού τομέα με στόχο τη συνεργασία και την ανταλλαγή γνώσεων. Η συμμετοχή σας είναι ουσιαστική για τη διαμόρφωση ενός πιο αποτελεσματικού και διαφανούς πλαισίου. Επιπλέον, είναι σημαντικό να ανακοινώσουμε τις κατευθυντήριες γραμμές και τις απαιτήσεις για τις οικοδομικές άδειες σε όλη την Ελλάδα. Αυτές οι κατευθυντήριες γραμμές θα συμβάλλουν στην ομοιομορφία και την ευκριστία της διαδικασίας, διευκολύνοντας έτσι την έκδοση αδειών. Για την υποστήριξη αυτής της προσπάθειας, έχουμε αναπτύξει μια διαδικτυακή εφαρμογή που θα παρέχει πληροφορίες σχετικά με το κόστος έκδοσης οικοδομικής άδειας, καθιστώντας τη διαδικασία πιο διαφανή και προσβάσιμη σε όλους. Επιπλέον, υπήρξε σημαντική επένδυση στον εξοπλισμό των χρηστών των υπηρεσιών δόμησης. Με πόρος του ΤΑΑ, το Τεχνικό Επιμελητήριο έχει προμηθεύσει τις υπηρεσίες δόμησης της χώρας με σύγχρονους υπολογιστές και μεγάλες οθόνες, προκειμένου οι εξουσιοδοτημένοι μηχανικοί να μπορούν να διεξάγουν ηλεκτρονικό έλεγχο και να εκδίδουν οικοδομικές άδειες πιο γρήγορα και αποτελεσματικά. Τέλος, δεν παραλείπουμε την εκπαίδευση των χρηστών των υπηρεσιών δόμησης. Δημιουργούμε οπτικοακουστικό υλικό που θα διευκολύνει τη διαδικασία εκπαίδευσης και θα εξασφαλίσει ότι όλοι οι εμπλεκόμενοι είναι πλήρως καταρτισμένοι στις νέες διαδικασίες. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και την υποστήριξή σας σε αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία. Είμαι βέβαιος ότι με τη συνεργασία όλων μας θα καταφέρουμε να κάνουμε την έκδοση οικοδομικών αδειών μια πιο γρήγορη και αποτελεσματική διαδικασία για όλους. Λοιπόν, θα μιλήσουμε, όπως ξέρετε, για το πληροφοριακό σύστημα ή άδειες και όλες τις επικαιροποιημένες διαδικασίες που τρέχουν, κάποιες διαδικασίες που επίκυνται να έρθουν, καθώς και τις υπηρεσίες, θα αναφερθούν σε εσάς και οι υπηρεσίες που έχουν διασυνδεθεί. Να πούμε ότι τα βασικά χαρακτηριστικά πάνω στα οποία σχεδιάστηκε το οι άδειες είναι τα εξής. Είναι η ενοποίηση των διαδικασιών, δηλαδή η ενιαία αντιμετώπιση για τις διαδικασίες σε όλη την επικράτεια. Η διαφάνεια, δηλαδή το να βλέπουν όλοι όσοι εμπλέκονται ανά πάσα στιγμή στην ίδια κατάσταση στην οποία βρίσκεται η αίτηση. Η ιχνηλασιμότητα, δηλαδή να μπορεί κανείς να δει πότε ποιος έκανε τι και ποια είναι η ιστορία, το ιστορικό ας πούμε της κάθε αίτησης, και η ευελιξία προσαρμογής σε όλες τις νέες νομοθετικές ρυθμίσεις που συνεχώς θεσπίζονται. Ακριβώς επειδή είναι ένα πληροφοριακό σύστημα, έχει τα εξής θετικά. Δημιουργείται αυτόματα ένα ψηφιακό αρχείο, οπότε δεν χρειάζεται να γίνονται κάποιες παραπάνω ενέργειες. Είναι εύκολη η αναπαραγωγή των στοιχείων. Συγγνώμη. Είναι εύκολη η αναπαραγωγή των στοιχείων, δηλαδή μπορεί εύκολα κανείς, έχοντας τους κλειδαρίθμους, όσοι το γνωρίζετε, να μπορέσει να έχει αντίγραφα και αυτά να έχουν εγκυρότητα, να μπορεί κανείς να δει αν είναι όντως το έγκυρο αρχείο. Η εξαγωγή στατιστικών δεδομένων, τα οποία μας δίνει η νομοθετική ρύθμιση, καθώς και η αποστάσεως εργασία. Λοιπόν, η βασική αλυσίδα στο άδειες είναι η οικοδομική άδεια. Θα κάνουμε και παράδειγμα live στο πρόγραμμα. Ουσιαστικά εδώ υπάρχει
η ροή εργασίας όλων των πράξεων που σχετίζονται με την οικοδομική άδεια. Όπως γνωρίζετε, πρώτες είναι η βεβαίωση όρων δόμησης ή η προέγκριση οικοδομικής άδειας και η αναθεώρησή της εφόσον το απαιτηθεί από το μηχανικό. Αυτά και τα δύο οδηγούν στην οικοδομική άδεια. Το τελευταίο διάστημα, μετά και τα κατά παρέκκληση εκτός σχεδίου και όλη την νομοθεσία εκείνη, δόθηκε η δυνατότητα από τη βεβαίωση όρων δόμησης κανείς να πάει και σε προέγκριση για τους μηχανικούς οι οποίοι θέλουν τελικά να έχουν προέγκριση για να βγάλουν την άδεια. Και όχι να κάνουν μια ανεξάρτητη πράξη, υπάρχει σαν επόμενη μεταγενέστερη. Μετά την οικοδομική άδεια, η οποία βγαίνει από το μηχανικό, οι σκούρες πράξεις είναι αυτές που, όπως ξέρετε, βγαίνουν από το μηχανικό, είναι ο μεταγενέστερος έλεγχος της οικοδομικής αδείας. Το καινούριο που θα δούμε σήμερα είναι ότι θα ενεργοποιηθεί άμεσα η δυνατότητα έκδοσης ΠΕΚ και θεώρηση αδείας, δηλαδή η αποπεράτωση της οικοδομικής άδειας, η οποία υλοποιείται είτε σε ένα είτε σε δύο βήματα. Με απότερο σκοπό να συνδεθεί με τη βεβαίωση σύνδεσης με τα δίκτυα που ήδη υπάρχει στο σύστημα, απλά δεν είναι στην ίδια συνεχόμενη διαδικασία. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι είναι η γνωστοποίηση εκτέλεση πρόσθετων εργασιών, αν κάποιος θελήσει να τη χρησιμοποιήσει, και από εκεί και πέρα, όπως ξέρετε, ξαναδίνει προέγκριση και βεβαίωση όρων δόμησης που είναι για αναθεώρηση. Όταν είναι αναθεώρηση με μεταβολή ή απλά με προέγκριση βεβαίωση, αναθεώρηση χωρίς μεταβολή και ενημέρωση οικοδομικής άδειας. Και οι δύο αναθεωρήσεις δίνουν το μεταγενέστερο έλεγχο της αδείας. Έχοντας λοιπόν αυτό σαν μπούσουλα, θα υλοποιήσουμε ένα παράδειγμα πάνω στο οποίο θα συζητήσουμε και όλα τα θέματα, τα επιμέρους που έχει το σύστημα. Λοιπόν, θα μπω, είμαι μηχανικός, μπαίνω σαν μηχανικός. Θεωρούμε ότι είναι σημαντικό να έχετε και την εικόνα του μηχανικού, ώστε να μπορείτε να ξέρετε ανά πάσα στιγμή αυτό που εσείς ζητάτε, τι σημαίνει στο μηχανικό. Λοιπόν, βλέπουμε ότι όταν ο μηχανικός επιλέγει τον τύπο της πράξης, επιλέγει και την υπηρεσία. Εδώ λοιπόν φαίνονται όλες οι υπηρεσίες οι οποίες είναι διαθέσιμες στην περιοχή που είναι το ακίνητο, στο Δήμο δηλαδή που είναι το ακίνητο. Εκτός πρώτη πάντα εμφανίζεται η υπηρεσία δόμηση αντίστοιχη, σε κάποιες περιπτώσεις είναι κάποιοι δήμοι και έχουν δύο υπηρεσίες. Εκεί ο μηχανικός πρέπει να ξέρει σε ποια απευθύνεται και μετά απευθύνονται όλες οι υπόλοιπες υπηρεσίες που είναι κτηριακών υποδομών, ΙΔΑΟΚΑ, Εκκλησία της Ελλάδας, οι οποίες έχουν πανελλαδική κάλυψη. Σας το επισημαίνω αυτό, γιατί ενδέχεται να σας έρχονται λάθος αιτήσεις σε κάθε υπηρεσία. Και θα σας δείξω και με ποιον τρόπο αυτό σιγά σιγά θα μπορούμε να το διαχειριστούμε. Λοιπόν, πατάει ο μηχανικός στην επεξεργασία της αίτησης, διαλέγει την κατηγορία και συμπληρώνει κάποια βασικά στοιχεία. Αυτά είναι τα απαραίτητα στοιχεία, τα ελάχιστα που βάζω αυτή τη στιγμή, τα οποία θα συμπληρώσει. Παραπάνω είναι στη δική του ευχέρεια ή εσείς θα του το ζητήσετε. Να βάλουμε και το έργο των αμοιβών, να κάνουμε και το γεωχωρικό. Ο οποίος είναι προσεγγιστικός. Λοιπόν, η βασική καρτέλα πάνω στην οποία δουλεύει ο μηχανικός και ουσιαστικά καθορίζει τα δικαιολογητικά τα οποία θα σας έρθουν, είναι αυτή που βλέπετε. Εδώ αριστερά είναι κάποιοι υποχρεωτικοί έλεγχοι, υποχρεωτικά δικαιολογητικά που οδηγούν σε δικούς σας υποχρεωτικούς ελέγχους. Και βλέπετε, ας πούμε, στην προέγκριση ότι είναι όλοι οι τίτλοι ιδιοκτησίας, κτηματολόγιο, το τοπογραφικό και το διάγραμμα κάλυψης, η τεχνική έκθεση, η απόδειξη παροχής υπηρεσιών, γιατί όταν καταθέτουμε σε μια δημόσια αρχή πρέπει να υπάρχει και έργο αμοιβών και να έχει και την απόδειξη, το οποίο δεν το ελέγχεται, αλλά υπάρχει. Και εδώ διαλέγει ό,τι πρέπει να διαλέξει. Δηλαδή, μπορεί στις εγκρίσεις προφανώς θα βάλει ό,τι κρίνει αυτός. Εδώ πέρα το σύστημα δεν θα τον αφήσει να υποβάλει αν δεν διαλέξει χρόνο ισχύως. Δηλαδή, όταν ξεκινάει και φτιάχνει την αίτηση και κάνει υποβολή αίτησης, του βγάζει κάποια μηνύματα εδώ και του λέει: πρέπει να επιλέξετε χρόνο ισχύως. Πρέπει να επιλέξετε αν είστε προστατευόμενη περιοχή ή όχι. Αυτό είναι ένα καινούριο πεδίο που μπήκε πρόσφατα, το οποίο δεν έχει να κάνει με το δικό σας κομμάτι. Είναι απλά για να έχουμε στη βάση δεδομένων πληροφορίες που χρειάζονται. Διαλέγει την ισχύ. Εδώ έχει προσθεθεί και τότε είχε προσθεθεί και το αγίπεδο εκτός σχεδίου. Τώρα και αν το επιλέξει πλέον δεν τους αφήνει να το υποβάλουν. Και μετά, by default, είναι προτσεκαρισμένες όλες οι μελέτες. Τώρα και χάρη συντομία θα αφήσω μόνο την αρχιτεκτονική μελέτη. Εδώ λοιπόν ο μηχανικός μπορεί να αφαιρέσει ή να προσθέσει κι άλλες αν έχει. Όλα αυτά
μπορείτε να του τη γυρίσετε εσείς την αίτηση, αν δείτε ότι είναι ελλειπή, και να τα ξαναπροσθέσει. Ό,τι διαλέξει τώρα δεσμεύεται να τα βάλει στην οικοδομική άδεια. Και κάποια άλλα δικαιολογητικά παρακάτω. Τώρα δεν τσεκάρω πολλά για να προχωρήσουμε γρήγορα. Εδώ λοιπόν στις εγκρίσεις φορέων μπορεί, αν έχει κάποια έγκριση ήδη, που συνήθως αυτό το κάνουν στην άδεια, μπορεί να πάει και να την καταχωρήσει. Βάζω τώρα στην τύχη μία και θα το δούμε παρακάτω. Λοιπόν, στα στοιχεία υφισταμένου καταχωρίζει τυχόν προγενέστερες πράξεις οι οποίες τεκμηριώνουν την νομιμότητα του υφισταμένου. Δηλαδή, αν έχει, ας πούμε, θέλει να κάνει μία προσθήκη, θα βάλει την οικοδομική άδεια, θα βάλει τον από την παλιά πολεοδομία, θα γράψει 5 πράγματα, θα βάλει τον αριθμό της πράξης και τη δόμηση. Αυτή η καρτέλα δόμηση χρήση θέση στάθμευσης είναι αρκετά σημαντική, γιατί ουσιαστικά έχει όλα τα μεγέθη του διαγράμματος κάλυψης. Έχει τις στήλες αυτές, τα επιτρεπόμενα, τα νόμιμως υφιστάμενα, τα αριθμισμένα, γιατί πλέον και αυτά έχουν μπει στη ζωή μας για τα καλά. Προς νομιμοποίηση, όταν η ίδια η άδεια αυτή που συζητάμε αφορά νομιμοποίηση, και τους νέους χώρους. Ας βάλουμε ένα παράδειγμα. Λοιπόν, το σύστημα αθροίζει. Εδώ, αν βάλουμε, ας πούμε, και 10 αριθμισμένα, θα δείτε ότι αθροίζει το σύστημα αυτόματα όλα τα μεγέθη. Εδώ καλό είναι. Η μηχανική, δηλαδή η οδηγία, είναι να βάζουν όλες τις πληροφορίες που έχουν. Το συνολικό κόστος, που ήταν παλιά υπολογιζόταν και για το χώρο του υποσταθμού, γιατί είναι άνω κάτω του εδάφους, τους ορόφους, να τα βάζουν όλα τα στοιχεία. Λοιπόν, στην ομάδα έργου εμφανίζεται ο διαχειριστής και προσθέτουν και τους υπόλοιπους. Αυτό δεν σας αφορά, απλά λίγο για να μην μας βγάλει, να χρεώσω λίγο κάποια πράγματα στον εαυτό μου για να μην μας βγάλει κενά μετά. Και στο τέλος εδώ συμπληρώνει τα στοιχεία του κυρίου του έργου, που μπορεί να είναι ιδιοκτήτης, αυτές είναι οι επιλογές που έχει, μπορεί να είναι ο μισθωτής, μπορεί να είναι ένα αξιοποιημένο πρόσωπο ή νόμιμος εκπρόσωπος εταιρείας, και ειδικά για το ελληνικό έχει προσθεθεί και η επιλογή επιφανειούχος. Λοιπόν, εδώ στα έγγραφα κυριότητας είναι ένας πίνακας όπου καταχωρίζει τους τίτλους ιδιοκτησίας. Δεν είναι υποχρεωτικό πεδίο, αλλά σίγουρα έχει ενδιαφέρον στην άδεια να καταχωρήσουμε τη συμβολιογραφική δήλωση του χώρου στάθμευσης. Δηλαδή, είναι καλές πληροφορίες αυτές να υπάρχουν στη βάση. Αφού λοιπόν συμπληρώσει τα στοιχεία της αίτησης, τα οποία είναι πανομοιότυπα, η αίτηση είναι πανομοιότυπη για όλους τους τύπους αιτήσεων. Δηλαδή, είτε κάνει προέκτηση, είτε κάνει μικρή κλίμακα, είτε κάνει βεβαίωση ολοδόμησης. Είναι πανομοιότυπη η αίτηση, εκτός από την καρτέλα με τις επιλογές της μεσαίας. Λοιπόν, δηλαδή εννοώ εκτός από αυτή την καρτέλα, η οποία προσαρμόζεται σε κάθε, είναι διαφορετική ανάλογα με τον τύπο της αίτησης. Τη βεβαίωση οροδόμηση. Δηλαδή έχει όλες αυτές τις επιλογές που λένε που αφορούν τη χρήση και όλα τα στοιχεία που χρειάζεται για να καθορίσετε τη βεβαίωση. Εδώ λοιπόν και η κατηγορία είναι σημαντικό πεδίο. Αφού τα βάλει όλα αυτά, κάνει. Συγγνώμη τώρα, να βρω ποια ήταν. Κάνει ανέβασμα εγγράφου. Θα το κάνω γρήγορα. Θα βάλω ένα ίδιο αρχείο τεστ παντού για να προχωράμε. Στο διάγραμμα κάλυψης, υποχρεωτικά το σύστημα ζητάει και το αρχείο το διανυσματικό, αλλιώς δεν τους αφήνει να το υποβάλουν. Δηλαδή το σύστημα κάνει κάποιους ελέγχους. Και αν δεν υπάρχουν και τα δύο αρχεία, δεν σε αφήνει να υποβάλεις την αίτηση. Το ίδιο και στο διάγραμμα κάλυψης.
Με τον ίδιο τρόπο μπορείτε και εσείς να ανεβάσετε αρχεία όταν θα σας έχει έρθει η αίτηση. Λοιπόν, και αφού τα υποβάλει όλα, βλέπετε τώρα η αίτηση είναι σε προσωρινή αποθήκευση. Εσείς δεν έχετε καμία δυνατότητα να τη δείτε. Μέχρι να υποβληθεί είναι ως μη γενόμενη, είναι μια άσκηση εργασίας, μια υπόθεση εργασίας στα χέρια του μηχανικού, στο γραφείο του. Με το που θα κάνει με το δεξί κλικ υποβολή, θα εμφανιστεί σε εσάς. Βλέπετε ότι όσο είναι σε αυτή τη διαδικασία, μπορεί απλά να την ακυρώσει. Επίσης, ακυρωμένες αιτήσεις δεν τις βλέπετε εσείς και να κάνει προβολή λεπτομεριών και εκτύπωση αίτησης. Υποβάλλει την αίτηση. Εδώ, άμα θέλει, μπορεί να γράψει και σχόλια. Δίνουμε μια οδηγία στους μηχανικούς, τη δίνουμε στα συμβούλια αρχιτεκτονικής, στις αιτήσεις για το φυσικό αέριο, στην πυροσβεστική, αλλά και σε εσάς, χθες το αναφέραμε. Μπορούν να γράφουν και ένα email επικοινωνίας, ώστε αν θελήσετε κάτι παραπάνω να μπορέσετε ή ένα τηλέφωνο να μπορέσετε να επικοινωνήσετε μαζί τους και υποβάλλουν την αίτηση. Με το που υποβάλλεται η αίτηση, έχει πάει σε υποβολή. Σε υποβολή σημαίνει ότι ο μηχανικός πλέον δεν μπορεί να κάνει κάτι παρά μόνο προβολή λεπτομεριών και εκτύπωση αίτησης. Δεν μπορεί να επεξεργαστεί καθόλου την αίτηση. Η αίτηση βρίσκεται στα δικά σας χέρια. Τώρα έχω μπει σαν ειδών, όπως είσαστε εσείς. Βλέπουμε ότι το περιβάλλον που το γνωρίζετε δηλαδή είναι πανομοιότυπο. Αυτό είναι για να μπορείτε και να συνεννοηθείτε τηλεφωνικά και έχει έρθει η προέγκριση σε υποβολή. Αυτή είναι σαν να έχει φτάσει ο φάκελος στο πρωτόκολλο της υπηρεσίας. Όσο είναι σε υποβολή, με δεξί κλικ, όποιος είναι συντονιστής, αυτός ο ρόλος μόνο, μπορεί να κάνει εξού την προβολή λεπτομεριών και την εκτύπωση της αίτησης, μπορεί να κάνει και ανάθεση για έλεγχο. Καθώς και ανέβασμα εγγράφων υπηρεσίας, το οποίο γίνεται σε κάθε βήμα υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ας πούμε ότι είμαι ο προϊστάμενος, κάνω την προβολή, βλέπω όλα τα στοιχεία, τα βασικά στοιχεία που συμπλήρωσε εκεί ο μηχανικός, βλέπω τους ελέγχους που έχουν δημιουργηθεί, που πρέπει να διεξάγω με βάση τα δικαιολογητικά που μου έβαλε ο μηχανικός. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν τρεις διαφορετικές απαιτήσεις από τους ελέγχους. Είναι ο έλεγχος από υπηρεσία, που πρέπει να ελέγξει η υπηρεσία αν όντως είναι πλήρης ο φάκελος. Είναι ο έλεγχος πληρότητας, όταν κοιτάει η υπηρεσία αν υπάρχει ένα δικαιολογητικό, αλλά δεν κοιτάει την ουσία του δικαιολογητικού. Δεν μπορείτε εσείς να πιστοποιήσετε αν είναι σωστό το απόσπασμα χρηματολογικού διαγράμματος. Όχι, παρά μόνο ότι αναφέρεται στο συγκεκριμένο ακίνητο. Και υπάρχει και με ευθύνη μηχανικού, που είναι στην προκειμένη περίπτωση η απόδειξη παροχής υπηρεσιών, γιατί δεν προβλέπεται στην προέγκριση έλεγχος φορολογικών. Εδώ είναι σημαντικό να δείτε τις επιμέρους περιπτώσεις που μπορεί να καταλάβετε και ποια περίπτωση είναι. Δηλαδή, αν ήταν μια νομιμοποίηση, ας πούμε, το βλέπατε, έχετε εικόνα του έργου, μας δίνει δηλαδή καλή εικόνα. Εδώ στο πρώτο, στα βασικά στοιχεία, εδώ κάτω υπάρχει και τα σχόλια, βλέπετε κάτω αριστερά, που μπορεί να έχει βάλει πολλά σχόλια μηχανικός και μια σύντομη τεχνική περιγραφή, και αυτά τα βλέπετε. Και εδώ στην καρτέλα αρχεία μπορείτε να κατεβάσετε και όλα τα αρχεία. Κάθε φορά που υποβάλλει τόσο ο μηχανικός σε εσάς, όσο και εσείς το μηχανικό, δημιουργείται το στιγμιότυπο προσωρινής αναφοράς. Ουσιαστικά είναι αποθηκευμένη η εκτύπωση της αίτησης. Να το δούμε λίγο πώς είναι. Αυτό είναι η εκτύπωση της αίτησης. Έχει όλα τα στοιχεία. Δηλαδή, ό,τι έχει καταχωριστεί, τον ιδιοκτήτη, τις επιλογές που έχει κάνει, τις εγκρίσεις φορέων που βάλει τους μηχανικούς και τους ελέγχους που έχουν γίνει. Όταν θα προχωράει αυτό, θα βλέπετε ότι θα φαίνεται και από ποιον ανατέθηκε σε ποιον πότε και ποιο είναι το αποτέλεσμα του ελέγχου. Και στο τέλος θα έχει και τα δικαιολογητικά εδώ, τα οποία θα έχουν λάβει και τον κλειδάριθμο όταν θα εκδοθεί η πράξη. Έχει όλη την πληροφορία. Γι' αυτό και οι οδηγίες στους μηχανικούς είναι στο τέλος που θα εκδοθεί η πράξη, μαζί με το στέλεχος της αδείας, να δίνουν στον ιδιοκτήτη και την εκτύπωση έτσι, ώστε μόνος του να μπορεί να αναπαράγει τα δικαιολογητικά και να μην ούτε απευθυνθεί ξανά στο μηχανικό, αν δεν χρειαστεί για άλλο λόγο, αλλά ούτε και σε εσάς. Λοιπόν, αφού τα δει αυτά ο συντονιστής, βλέπετε τα είδα, και επειδή δεν έχω κάνει αποθήκευση, παραμένει σε υποβολή. Αν είχα κάνει αποθήκευση, έχω κάνει μια ενέργεια, δηλαδή έχω πάει ανάθεση για έλεγχο. Έχω επιλέξει όλους τους ελέγχους και τους έχω αναθέσει, τότε θα άλλαζε η κατάσταση της αίτησης και θα πήγαινε σε έλεγχο.
Λοιπόν, τώρα έχω κάνει την ανάθεση για έλεγχο. Εδώ λοιπόν τι γίνεται. Είναι όλοι έλεγχοι. Είτε έναν από εδώ, μπορούμε να πούμε έναν. Διαλέγει κανείς εδώ τον συντονιστή, δηλαδή τον αρμόδιο υπάλληλο. Εδώ χρεώνω, είμαι ο χρήστης αυτός και χρεώνω στον εαυτό μου τον έλεγχο. Γιάννης Τερνά, Γιάννης Πίνη είμαστε στις δοκιμές. Αλλά μπορώ να τους χρεώσω και όλους μαζί. Αυτοί οι έλεγχοι που είναι με ευθύνη μηχανικού μπορούν και να μην χρεωθούν καθόλου. Αλλά και να χρεωθούν ακόμα, μπορείτε να μην τους κάνετε έλεγχο σε αυτούς. Παρ' όλα αυτά μπορεί να εκδοθεί η πράξη. Τώρα χάνει συντομία, τα χρεώνω όλα έτσι σε μένα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα καινούριο κουμπάκι. Είναι ο διπλασιασμός του ελέγχου. Δεν νομίζω ότι αφορά πολύ λίγες περιπτώσεις. Δεν θα, απλά το επισημαίνω, δηλαδή πατώντας αυτό το κουμπί, θα δημιουργήσει ένα δεύτερο έλεγχο στο τοπογραφικό διάγραμμα, αν πρέπει να το ελέγξουμε δύο. Είναι σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις. Δεν έχει μπει ακόμα. Θα το είναι για λίγο αργότερα. Απλά το επισημαίνω αν σας ξενίζει που βλέπετε κάτι παραπάνω. Γενικά, εδώ στο περιβάλλον που δουλεύουμε τώρα, μπορεί να έχει παραπάνω στοιχεία. Λοιπόν, με αυτό το κουμπί κάνουμε αποθήκευση, με αυτό κάνουμε ανέρεση. Αν κάνω αποθήκευση, βλέπουμε ότι η αίτηση άλλαξε κατάσταση και είναι πλέον σε έλεγχο. Τι μπορώ να κάνω, την προβολή λεπτομεριών, όπως ήταν και στην αρχή, την εκτύπωση αίτησης, όπως είδαμε το στιγμιότυπο, να ξανακάνω ανάθεση για έλεγχο, αν κάποιον έλεγχο δεν έχω χρεώσει, επιστροφή, να γυρίσω και να κάνω και τις υπόλοιπες ενέργειες. Να δούμε τώρα ότι και ο μηχανικός, σε live χρόνο, τα βλέπει όλα αυτά και μέσα από την προβολή λεπτομεριών θα δει ποιος χρέωσε πότε. Έτσι, έχει πλήρη εικόνα, αν θέλει. Όπως και εσείς έχετε εικόνα, όταν είναι στο μηχανικό, αφού έχει πρώτα υποβληθεί σε εσάς, κάθε φορά που κάνει αποθήκευση, τι έχει κάνει. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε τον έλεγχο των στοιχείων. Εδώ λοιπόν στον έλεγχο στοιχείων εμφανίζονται οι έλεγχοι που δημιουργούνται αυτόματα από το σύστημα και βασίζονται είτε στα δικαιολογητικά που έχουν μπει, δηλαδή εδώ που είναι το απόσπασμα κτηματολογικού διαγράμματος, βλέπετε δίπλα ακριβώς δείχνει το απόσπασμα, εδώ στις δηλώσεις δείχνει τις δηλώσεις δίπλα, φαίνεται ποιος είναι και η απέτηση, αλλά κάποιοι έλεγχοι οι οποίοι δεν αντιστοιχίζονται, δεν έχουν ένα συγκεκριμένο δικαιολογητικό που τους αναλογεί, όπως είναι ο έλεγχος πληρότητας, δίπλα εμφανίζονται όλα τα δικαιολογητικά που υπάρχουν μέσα, ούτως ώστε να μπορεί κανείς να αξιολογήσει και να κάνει τον έλεγχο. Αυτό ισχύει στον έλεγχο πληρότητας, στην ισχύ της αδείας, όλα τα δικαιολογητικά, γιατί θέλετε το τοπογραφικό, μπορείτε να το διάγραμμα, την τεχνική αιτιολογική έκθεση που έχει ανεβάσει ο μηχανικός να δείτε. Στην έκδοση πράξη στο τέλος ισχύει αυτό, γιατί αφορά όλα τα δικαιολογητικά. Στον έλεγχο κατηγορίας υποπερίπτωσης, δηλαδή δεν ήταν κατηγορία 1, 2, 3 ή άδεια κατεδάφισης στις έντυπες ή εργασίες αποπεράτωσης. Και επίσης, από τις επιλογές που ο μηχανικός έχει κάνει για εγκρίσεις και μελέτες, δημιουργούνται έλεγχοι που είναι η απέτηση της αρχιτεκτονικής μελέτης. Δηλαδή, εσείς επιβεβαιώνετε την απέτηση. Ο μηχανικός δεν βάζει εδώ πέρα κάποιο δικαιολογητικό. Γι' αυτό και δίπλα δείχνει όλα αυτά τα δικαιολογητικά. Και την απέτηση της έγκρισης για το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής. Αφού λοιπόν ανοίγετε εδώ πέρα με το βελάκι, τώρα εγώ έχω βάλει κενές σελίδες, αλλά αφού ανοίξετε τα δικαιολογητικά, έχετε δυνατότητα να κάνετε τις εξής ενέργειες. Ο απότερος σκοπός μας είναι το δεκτό, δηλαδή είναι όλα ok. Λοιπόν, εδώ το αφήνω κενό γιατί είναι με ευθύνη μηχανικού η απόδειξη παροχής υπηρεσιών και πάμε μετά στο τοπογραφικό διάγραμμα. Διαλέγουμε τον έλεγχο, κατεβάζουμε τα δύο αρχεία και βλέπουμε ότι έχουμε μια παρατήρηση να κάνουμε. Σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να βάλετε απαιτείται μεταβολή και να το γυρίσετε πίσω στο χρήστη με κάποιες παρατηρήσεις. Μπορείτε και εδώ να γράψετε, μπορείτε να επισυνάψετε και ένα αρχείο και να του πείτε εδώ βλέπε αρχείο. Μπορεί στο διάγραμμα κάλυψης να έχετε ξεκινήσει τον έλεγχο και να
κάτι να συμβεί, ας πούμε, να πρέπει να πάτε σε μια συνάντηση, να μπορείτε να το προχωρήσετε, να θέλετε να συνεννοηθείτε, να συζητήσετε με κάποιον άλλο συνάδελφο για το πώς πρέπει να χειριστείτε αυτή την υπόθεση, να κρυμεί κάτι άλλο από κάποια άλλη υπηρεσία, οτιδήποτε δικό σας εσωτερικό. Άμα γράψετε εδώ παρατηρήσεις, θα γράψω έτσι τυχαία γράμματα για να το θυμόμαστε, θα δείτε ότι αυτές τις παρατηρήσεις δεν τις βλέπει ο μηχανικός στην προβολή λεπτομεριών. Είναι μια επιλογή για μια δική σας χρήση. Και να βάλουμε και εδώ, στην αιτιολογική τεχνική έκθεση, να βάλουμε τον επανέλεγχο. Ο επανέλεγχος, αυτός ξεκίνησε από το τοπογραφικό στη λογική ότι είναι δεκτό, αλλά πριν εκδοθεί άδεια την τελευταία μέρα θέλω ένα επανέλεγχο του τοπογραφικού. Μπορείτε να το κάνετε ανα πάσα στιγμή, άμα θεωρείτε ότι μέχρι ένα σημείο τον έχετε ολοκληρώσει τον έλεγχο, είναι σαν ένα δεκτό με μια εκκρεμότητα επανεξέτασης. Αυτό. Δηλαδή, επανέλεγχος όχι με την έννοια ότι αυτό είναι λάθος, ότι ό,τι έχω μέχρι τώρα είναι δεκτό, αλλά περιμένω να δω κάτι άλλο. Και μπορείτε και εδώ να γράψετε κάποια σχόλια. Λοιπόν, ας πούμε ότι έχετε κάνει όλες αυτές τις παρατηρήσεις σε αυτή την περίπτωση και θέλετε να το γυρίσετε πίσω στο μηχανικό για να κάνετε τη διόρθωσή του. Πατάτε, ξαναμπαίνουμε στον αρχικό πίνακα και πατάτε επιστροφή για επανυποβολή από το μηχανικό. Εδώ πλέον θα δείτε θα σας ζητήσει υποχρεωτικά να δώσετε μια τιμή. Κάποια από αυτά θα μπουν άμεσα στο σύστημα, που θα λέει ότι αφορά το τοπογραφικό η παρατήρηση, ή αφορά όλα τα αρχεία, ή δείτε κάτι, οτιδήποτε μπορείτε να το πείτε. Και πλέον η αίτηση είναι σε μεταβολή. Με δεξί κλικ εσείς μπορείτε να κάνετε προβολή λεπτομεριών και εκτύπωση αίτησης. Και να, ας πούμε, εγώ τώρα ξέχασα να ανεβάσω το έγγραφο που ήθελα να έχω τις παρατηρήσεις στο μηχανικό. Οπότε ενώ είναι σε μεταβολή, μπορώ να πάω, παρατηρήσεις υπηρεσίας, να βρω το αρχείο, θα βάλω τώρα ένα στην τύχη και θα το ανεβάσω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι βλέπει ο μηχανικός. Ο μηχανικός, λοιπόν, βλέπει ότι είναι σε μεταβολή έτσι. Πλέον, με δεξί κλικ, ξαναμπαίνει στο αρχικό του μενού και μπορεί να κάνει προβολή λεπτομεριών για να δει όλες τις παρατηρήσεις, να πάει στα αρχεία, να κατεβάσει το αρχείο, μπορεί να είναι ακόμα και το σχέδιο που σας είχε ήδη στείλει με μια ένδειξη πάνω, ας πούμε. Να κατεβάσει τα αρχεία, βλέπει και τα στιγμιότυπα που έχουν επισυναθεί, δηλαδή και την εκτύπωση της αίτησης, αν θέλει να τα δει μαζεμένα για να μην τα βλέπει μέσα από την προβολή των λεπτομεριών. Και να κάνει τις διορθώσεις που θέλει. Μπορεί να πειράξει όλα τα πεδία κανονικά, όλα. Ό,τι χρειάζεται να συμπληρώσει. Ακόμα και να βάλει ό,τι έχει ξεχάσει. Λοιπόν, να δούμε όμως τι θα γίνει αν αυτός πάει να κάνει στο ανέβασμα εγγράφων. Βλέπει εδώ, ο μηχανικός βλέπει ότι τον έλεγχο που έχει γίνει στο συγκεκριμένο αρχείο, αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Γιατί, θα σας πω τώρα, θα δείτε ακριβώς αυτό που έχει σημασία. Λοιπόν, αν εδώ αυτός, ενώ θέλει να πάει στο τοπογραφικό διάγραμμα και να προσθέσει ένα αρχείο, γιατί θέλει μεταβολή, πηγαίνει εδώ, πάει στα έγγραφα αίτησης. Πάει στο τοπογραφικό διάγραμμα και λέει, αυτό εδώ το αρχείο πρέπει να το ακυρώσω. Το ακυρώνει. Και πάει πάλι εδώ, στο τοπογραφικό διάγραμμα και ανεβάζει ένα άλλο αρχείο. Αν όμως κατά λάθος πάει στον τίτλο ιδιοκτησίας που του είχατε βάλει εσείς δεκτό και πάει και ανεβάσει ένα άλλο αρχείο, αμέσως βλέπετε, οι τίτλοι ιδιοκτησίας πλέον είναι σε επανέλεγχο. Χάνετε το δεκτό και το γυρίζει αυτόματα σε επανέλεγχο. Ή αν ακυρώσει ένα αρχείο πάνω στο οποίο είχατε βάλει, στον έλεγχο αυτού είχατε βάλει δεκτό, πάλι θα γυρίσει σε επανέλεγχο. Αυτό διασφαλίζει την υπηρεσία από το να μπορέσει ο μηχανικός να πειράξει ένα αρχείο πάνω στο οποίο έχετε βάλει δεκτό. Δηλαδή το σύστημα δεν τον αφήνει να τα πειράξει. Αφού λοιπόν κάνει τις ενέργειες που είναι να κάνει, ξαναυποβάλλει την αίτηση σε εσάς. Μπορεί να βάλει και αυτός παρατηρήσεις. Λοιπόν,
Ξαναήρθε σε εσάς η αίτηση σε έλεγχο. Εδώ είναι όλα ανατεθειμένα. Βλέπουμε και τους ελέγχους. Δεν χρειάζεται να γίνει ανάθεση για έλεγχο. Αν είχε προσθέσει όμως ένα καινούριο πεδίο, αν είχε τσεκάρει δηλαδή κάτι επιπλέον, θα μπορούσε θα έπρεπε να κάνετε πάλι ανάθεση. Και πάμε στον έλεγχο των στοιχείων. Εδώ λοιπόν διορθώνουμε όλα αυτά. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι αν έχετε βάλει εσείς δεκτό σε μία επιλογή, δηλαδή εδώ στην απέτηση ας πούμε, στις απαιτήσεις αυτές, αν έχετε βάλει εσείς δεκτό και το γυρίσετε στο μηχανικό, δεν μπορεί να το βγάλει. Δηλαδή, έβαλα δεκτό, το γυρίζουμε στο μηχανικό και όταν πάει ο μηχανικός να σβήσει την απέτηση αυτή, και πει εδώ αυτό δεν το θέλω, δεν τον αφήνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί σας λέω, με αυτό και με τον επανέλθω διασφαλίζεται η διαδικασία και η δική σας δουλειά με τα πέρα δόθε, που μπορεί να συμβούνε. Ωραία. Αφού λοιπόν έχουν μπει σε όλους τους ελέγχους δεκτό και στην έκδοση πράξης, άρα έχει πέσει ένα τελευταίο μάτι, μπορεί να εκδοθεί η πράξη. Τότε λοιπόν, εδώ, συγγνώμη να σας δείξω αυτό, ότι εδώ στην απόδειξη δεν το έχω ελέγξει γιατί είναι με ευθύνη μηχανικού, θα μπορούσα και να μην το έχω χρεώσει, μπορώ και να βάλω και δεκτό γιατί είναι με ευθύνη μηχανικού, ούτως ή άλλως δεν είναι κάτι. Δέχομαι ότι είναι με ευθύνη, δεν κοιτάω κάτι. Εδώ να πω ότι στα στοιχεία, υπάρχει μια καρτέλα στοιχεία ενδιαφέροντος υπηρεσίας. Αυτό που πάει, αγγίζει τις άλλες υπηρεσίες, την πυροσβεστική και την εταιρεία φυσικού αερίου, αλλά είναι το μόνο πεδίο στο οποίο μπορεί να πειράξει η υπηρεσία αν χρειαστεί. Μέχρι στιγμής σε δικές σας αιτήσεις δεν έχει χρειαστεί, αλλά είναι το μόνο πεδίο στο οποίο βάζει κάποια τιμή η υπηρεσία όσο είναι στα χέρια της. Απλά σας το λέω αν το βλέπετε και απορείτε για ποιο λόγο υπάρχει. Λοιπόν, έχουμε κάνει δεκτό παντού, κάνουμε αποθήκευση και με δεξί κλικ πλέον εμφανίστηκε για πρώτη φορά η έκδοση πράξης. Αν για οποιοδήποτε λόγο θεωρούμε ότι αυτή η αίτηση δεν πρέπει να εκδοθεί, κάνουμε απόρριψη αίτησης. Και πλέον παγώνει η αίτηση και μένει στο αρχείο. Αν περάσει το 9 μήνο, ό,τι προβλέπει η νομοθεσία, 6 μήνες, 9 μήνες, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή, μπορείτε να στείλετε ένα email και να πάει σε τέθηκε αρχείο. Σε επόμενη αναβάθμιση θα το κάνετε αυτόματα. Θα μπορείτε από αυτή την καρτέλα να πατήσετε και να πάει σε τέθηκε τίθεται αρχείο. Και μπορείτε και ανά πάσα στιγμή να ανεβάζετε έγγραφα υπηρεσίας. Να δείξω εδώ ότι στην προβολή λεπτομεριών, στην καρτέλα ιστορικό της αίτησης, έλεγα ότι στην έκδοση πράξης εμφανίζει μια προκαθορισμένη ημερομηνία, η οποία είναι 2 χρόνια στην προκειμένη περίπτωση. Μπορείτε να την πειράξετε στις βεβαιώσεις, είναι μέχρι το τέλος είναι παόριστο. Τώρα, ας πούμε, για τα εκτός σχεδίου βάζανε οι συνάδελφοι την προθεσμία που υπήρχε. Και πατάμε έκδοση πράξης. Πολύ σημαντικό, πριν την πατήσετε, να κάνετε preview της πράξης. Γιατί το μάτι αλλιώς τα βλέπει όταν τα δει σε χαρτί και ειδικά αν τα τυπώσετε κιόλας. Εδώ λοιπόν φαίνονται όλα τα στοιχεία. Και εφόσον είναι όλα ok, εκδίδεται η πράξη. Να δούμε τώρα τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε ανάκληση. Υποχρεωτικά θα βάλετε ένα έγγραφο για ποιο λόγο γίνεται η ανάκληση πρώτα και μπορείτε να κάνετε σε δεύτερη φάση και ανέρεση της ανάκλησης αν αναιρεθεί όλη αυτή προκύψει τέτοιος λόγος. Να δούμε λίγο εδώ τις αναζητήσεις. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιες προκαθορισμένες αναζητήσεις. Άμεσα θα προσθεθεί και άλλη μία που θα είναι με χρέωση στο χρήστη, δηλαδή με χρέωση στον εαυτό μου και εκκρεμότητα ελέγχου μόνο από μένα. Δηλαδή όταν δεν υπάρχει κάποιος, όλοι οι άλλοι έχουν ελέγξει
και εκκρεμεί εγώ να ελέγξω, ή σε πρώτη φάση έχει χρεωθεί μόνο σε μένα και θα περιμένει κάποιος να χρεώσει, εφόσον εγώ ολοκληρώσω τον έλεγχο, να χρεώσει στους επόμενους. Γιατί υπάρχουν οι προκαθορισμένες αναζητήσεις που έχουν να κάνουν με την κατάσταση του ελέγχου, δηλαδή με χρέος σε μένα και το αποτέλεσμα κενό, άρα μου φαίνονται όλοι οι έλεγχοι που πρέπει εγώ να κάνω και δεν έχω καν αρχίσει, ή αν είναι πανέλεγχος, μπορείτε να χρησιμοποιείτε να δείτε αν σε μια αίτηση που θεωρείτε ότι έχει κλείσει προέκυψε ανάγκη να το ξαναδείτε ή απαιτείται μεταβολή. Δηλαδή, αν σας γυρίσανε και αιτήσεις πίσω, με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να κάνετε την αναζήτηση πιο στοχευμένη και τις ολοκληρωμένες διαδικασίες. Επίσης, εδώ μπορείτε να ψάχνετε με κατάσταση αίτησης, κάθε μέρα που ο συντονιστής να βλέπει ποιες είναι σε υποβολή, ώστε να μπορέσει να προχωρήσει στη χρέωση. Αυτό που έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι σε μία αλυσίδα πλέον είναι ο κωδικός της πράξης, σε μία αλυσίδα πράξεων υπάρχει ο κωδικός της πράξης, ο οποίος είναι ο ίδιος το πρώτο μέρος του σε όλες τις πράξεις και βάζοντάς το εδώ κάνετε αναζήτηση με τον κωδικό πράξης και θα σας βγάλει, τώρα εδώ δεν πέτυχα καλό παράδειγμα, θα σας βγάλει όλη την αλυσίδα των πράξεων, να δούμε λίγο αυτή. Και βλέπετε αυτές και μόνο τις πράξεις που είναι αλυσίδα, δηλαδή την προέγκριση, την οικοδομική άκρη, το μεταγενέστερο και την αποπεράτωση. Λοιπόν, ας πάμε λίγο τώρα στο κομμάτι του μηχανικού, να κλείσουμε γρήγορα την άδεια. Λοιπόν, βλέπετε ότι ο μηχανικός με το που βάζει την πράξη του δίνει ποιες είναι, πάντα δηλαδή αλυσίδα διασφαλίζει, δεν θα μπορέσει να βάλει ενημέρωση ας πούμε μετά, διασφαλίζει αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, ανεβάζω στα γρήγορα τα αρχεία για να βγάλω την άδεια. Η άδεια βγαίνει από το μηχανικό. Είναι δική του ευθύνη σίγουρα το περιεχόμενο των μελετών και η πληρότητά τους. Και όταν είναι κατηγορία 3 είναι και δική του ευθύνη να έχει βάλει όλες τις μελέτες που πρέπει και όλες τις εγκρίσεις πλέον αυτών που του έχετε υποδείξει λόγω της χωροθέτησης του ακινήτου. Λοιπόν, υποβολή προς έκδοση πράξης. Πρέπει να χρεώσω τους μηχανικούς για το έργο των εμπρών. Υποχρεωτικά ζητάει όλες οι μελέτες να έχουν μελετητή και επιβλέποντα. Και αν εκείνος κάνει προεπισκόπηση, εδώ την ημερομηνία δεν μπορεί να την πειράξει ο μηχανικός, βγαίνει από το σύστημα, δεν έχει τέτοια δυνατότητα. Διαλέγει μέσα στην προέγκριση το χρόνο ισχύως και αυτό είναι δεσμευτικό, που αφού του το εγκρίνετε κι εσείς, είναι το δεσμευτικό για την άσκηση αυτή, για την άδεια αυτή. Και πάει σε εκδόθηκε. Αυτόματα λοιπόν εμφανίζεται σε εσάς η άδεια, αυτόματα, με την προβολή λεπτομεριών μπορείτε να τη δείτε και δημιουργείται αυτόματα σε υποβολή ο μεταγενέστερος έλεγχος των φορολογικών. Με την ίδια ακριβώς διαδικασία κάνουμε τη χρέωση, γίνεται ο έλεγχος των στοιχείων, το πέρα δόθε ό,τι χρειαστεί και εκδίδεται ο μεταγενέστερος που παίρνει σαν ημερομηνία την λήξη της προγενέστερης πράξης. Δηλαδή, είναι συνοδευτικό της, δεν αλλάζει αυτό ποτέ. Και εκδίδεται η πράξη, δεν έχει στέλεχος. Τώρα σας το δείχνω αυτό γιατί θέλω να πάμε στο επόμενο βήμα που είναι η αποπεράτωση. Πάμε τώρα στη φόρμα του μηχανικού.
Λοιπόν, να δω λίγο την αλυσίδα. Και οι μηχανικοί το χρησιμοποιούν την αλυσίδα. Βλέπουν και το μεταγενέστερο. Τώρα λοιπόν θα πάμε να δούμε το επόμενο. Εδώ λοιπόν ο μηχανικός μετά το μεταγενέστερο μπορεί είτε να πάει σε αναθεώρηση, είτε να παραιτήσει αυτό την αποπεράτωση. Είναι μια συνοδευτική πράξη, έχει κάποιες διαφορετικές ιδιότητες, θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, η αποπεράτωση γίνεται είτε σε ένα είτε σε δύο βήματα. Αυτή τη στιγμή έχει αντλήσει όλη την πληροφορία της αίτησης από την προηγούμενη αίτηση, εκτός από την κατηγορία. Εδώ η κατηγορία είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Εδώ ο μηχανικός θα πει, αν θέλει έκδοση ΠΕΚ, αν θέλει ΠΕΚ και θεώρηση, είτε επειδή μπορεί να διαλέξει την έκδοση ΠΕΚ μόνο, είτε επειδή δεν υπάρχει απέτηση θεώρηση, γιατί ας πούμε είναι μια άδεια που έχει μια μικρή προσθήκη και δεν θέλει σύνδεση με τα δίκτυα, είτε επειδή θα κάνει σε δεύτερη φάση τη θεώρηση, σε δύο βήματα. Η οδηγία, η δική μας η σύσταση είναι ΠΕΚ και θεώρηση με μια αίτηση για συντομία και των δικών σας ενεργειών και των μηχανικών. Τώρα για να το δούμε, θα το δούμε αναλυτικά. Έκδοση ΠΕΚ. Και θεώρηση άδειας μπορεί να πάει κατευθείαν σε θεώρηση σε ποια περίπτωση, στις ηλεκτρονικές πάντα άδειες μιλάμε. Στην περίπτωση που το ΠΕΚ το έχει ήδη λάβει με την έντυπη διαδικασία μέχρι σήμερα. Είναι μεταβατική διάταξη. Πηγαίνει εδώ λοιπόν στις καρτέλες. Εδώ φαίνονται και οι έλεγχοι που θα γίνουν μετά. Δηλαδή θα επιβεβαιώσετε αν έχει σωστά επιλέξει θεώρηση άδειας. Και αν έχει πάει σε θεώρηση, θα του ζητήσει το σύστημα οπωσδήποτε να υποσυνάψει το ΠΕΚ που έχει στα χέρια του έντυπα. Εδώ λοιπόν επιλέγει αν αφορά σύνολο κτηρίου ή τμήμα κτηρίου. Υποχρεωτικά θα του ζητήσει. Μας ενδιαφέρει να ξέρουμε αν θα υπάρξει απέτηση με μεταγενέστερης θεώρησης ή όχι. Ας πούμε ότι θα υπάρξει. Εδώ υπάρχει και η προσωρινή θεώρηση, που είναι στις περιπτώσεις που υπάρχει αντιδικία, η οποία, ας πούμε, αν την τσεκάρω τώρα με το ΠΕΚ, δεν θα με αφήσει. Δηλαδή, το σύστημα για όλες αυτές τις επιλογές είναι αρκετά σφιχτό και κάνει ελέγχους. Δηλαδή, αν κάνει υποβολή ο μηχανικός, του λέει επιλογή προσωρινή θεώρηση δεν συνδυάζεται με την έκδοση ΠΕΚ. Μόνο θα πρέπει δηλαδή να βάλει ΠΕΚ και θεώρηση εκεί για να τον αφήσει. Ή σκέτη θεώρηση. Λοιπόν, θα βάλει και τα δικαιολογητικά αυτά που απαιτούνται για την έκδοση του ΠΕΚ και όποια άλλα χρειάζονται. Αν έχει και θεώρηση, θα βάλει και τα της θεώρησης, δηλαδή την απόδειξη παροχής υπηρεσιών. Εδώ έχουμε διάφορα δικαιολογητικά. Δεν έχει ανέβει ακόμα αυτό στο παραγωγικό. Οπότε θα μας ήταν χρήσιμο να έχουμε ένα feedback από εσάς, αν κάτι επιπλέον, κάποια ιδιαίτερη διαδικασία μπορεί κάποιος να ακολουθεί, να δούμε αν πρέπει να κάνουμε κάποια προσαρμογή στο σύστημα. Εδώ τώρα, όταν είναι τμηματική η θεώρηση, χωρίς να μπορούμε βέβαια να υποχρεώσουμε τους μηχανικούς, μπορούν εδώ να πάνε και να βάλουν τα σωστά τετραγωνικά και να πούνε ότι εγώ μόνο 100 τετραγωνικά, μόνο μια μεζονέτα από τις πολλές αφορά αυτή η θεώρηση. Και αφού κάνει ανέβασμα εγγράφων, θα σας υποβάλει την αίτηση. Οι διαδικασίες είναι ίδιες. Τώρα, εσείς σαν υπηρεσία βλέπετε σε υποβολή, γίνεται ανάθεση για έλεγχο. Τώρα εδώ, επειδή είναι πιο λίγοι έλεγχοι, λοιπόν, θα τους χρεώσω έναν για να αφήσω το σύνολο κτηρίου να το δούμε. Επειδή είναι με ευθύνη μηχανικού,
Θα το αφήσω χωρίς να χρεωθεί. Να δείτε ότι και πάλι η πράξη μπορεί να εκδοθεί. Λοιπόν, αφού κάνω την ανάθεση για έλεγχο, κανονικά, τον έλεγχο των στοιχείων, βάζουμε εδώ δεκτό, σε όλα. Έχετε συντάξει το ΠΕΚ, το ΠΕΚ συντάσσεται έντυπα. Θα μπείτε εδώ, θα κάνετε ανέβασμα εγγράφων υπηρεσίας, πηγαίνετε, βάζετε το ΠΕΚ, και εκδίδεται η πράξη. Η ημερομηνία λήξης της δεν έχει ημερομηνία λήξης, είναι επαόριστο. Γίνεται η έκδοση. Να δούμε λοιπόν το στέλεχος, πώς έχει γίνει τώρα η έκδοση του ΠΕΚ. Επί της ουσίας είναι μια πράξη μέσα στο ΙΑΔΙΣ. Έχει το γνωστό έντυπο, λέει επάνω από περάτωση οικονομικών αδειών έκδοση ΠΕΚ. Φαίνεται εδώ ότι αφορά τμήμα κτηρίου. Σίγουρα ο μηχανικός στην περιγραφή πρέπει να έχει γράψει ποιο κομμάτι είναι. Φαίνεται διαπέτηση για μεταγενέστερη θεώρηση. Αποτυπώνονται όλες οι πράξεις που έχουν γίνει. Είναι ένα πλήρες τέλεχος. Και το ΠΕΚ είναι ένα συνοδευτικό που υπάρχει μέσα στην αίτηση. Και έχει λάβει αυτό τον κλειδάριθμο. Δηλαδή, πηγαίνοντας εδώ στις λεπτομέρειες αίτησης, στα αρχεία που έχουν λάβει και τον κλειδάριθμο εδώ, από εδώ είναι και το ΠΕΚ. Έχει τον κλειδάριθμο που μπορεί να αναπαράγεται. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται το ΠΕΚ. Να δούμε τώρα το δεύτερο βήμα. Αν είχε γίνει ένα βήμα, θα έγραφε πάνω ΠΕΚ και θεώρηση και θα είχε κλείσει εκεί η υπόθεση. Τώρα, για να κάνουμε και τη θεώρηση, επί της ουσίας ο μηχανικός θα δημιουργήσει μία επόμενη πράξη. Γι' αυτό συστήνεται να γίνεται σε ένα βήμα. Έβαλα την προηγούμενη αίτηση. Λοιπόν, εδώ τώρα μόνο μία αίτηση έχει δυνατότητα να βάλει ο μηχανικός. Στην αποπεράτωση εργασιών 2. Είναι λίγο διαφορετική αίτηση. Συνέχεια είναι απόσπαστο τμήμα της πρώτης. Σε αυτή την αίτηση λοιπόν, η μόνη κατηγορία που μπορεί να βάλει είναι θεώρηση άδειας. Και εδώ αυτή η επιλογή δεν μπορεί να αποεπιλεγεί, είναι ή την τραβάει, την αντλεί από την προηγούμενη αίτηση για να μην βάλει κι άλλα κτλ. Και έχει κάποια δικαιολογητικά. Ουσιαστικά αυτό είναι το απαιτούμενο που έχει να κάνει με την παροχή υπηρεσιών και τα φορολογικά, αλλά και κάποια άλλα δικαιολογητικά. Εκεί θα το δούμε τώρα τι θα παραμείνει. Τα βάζει και εκδίδεται και αυτή η πράξη. Με την ίδια λογική την υποβάλλει σε εσάς. Ας το κάνουμε και αυτό γιατί είναι λίγα αυτά τα δικαιολογητικά. Λοιπόν, πάμε εδώ πάλι σαν υπηρεσία. Ανάθεση για έλεγχο. Έλεγχο στοιχείων. Βασικά θέλω να δούμε πάλι το στέλεχος και αυτό πώς είναι. Έκδοση πράξης.
από την προεπισκόπηση. Βλέπετε ότι εδώ λέει πλέον θεώρηση αδείας. Είναι ολόιδιο το στέλεχος, δεν έχει κάποιο διαφορετικό βήμα, απλά φαίνεται εδώ και η προηγούμενη, το πρώτο βήμα, και αυτό είναι το δεύτερο. Δηλαδή αυτή είναι η default, η πρώτη, και εδώ η άλλη είναι η δεύτερη. Λοιπόν, να το εκδώσω. Τώρα λοιπόν αυτό ήταν μια τμηματική θεώρηση. Και όσο αυτές ήταν ανοιχτές, ο μηχανικός μπορεί να δημιουργήσει άλλη αίτηση ενημέρωσης για άλλο κομμάτι του κτηρίου. Δηλαδή αυτές οι πράξεις, γι' αυτό λέγονται συνοδευτικές. Θα σας δείξω λίγο πάλι εδώ το PowerPoint, την επόμενη εικόνα. Γιατί τι γίνεται, εδώ ας πούμε κάνουμε αυτή την αλυσίδα. Από το μεταγενέστερο έλεγχο έγινε μία αποπεράτωση, ένα και δεύτερο βήμα για ένα κομμάτι του κτηρίου. Αν χρειαστεί ο μηχανικός να κάνει για άλλο κομμάτι, πάει πάλι και την συνδέει με το μεταγενέστερο. Δηλαδή στη συνέχεια αυτών είναι μόνο η βεβαίωση σύνδεσης με τα δίκτυα που θα μπει. Δεν υπάρχει δυνατότητα να βάλεις κι άλλο κι άλλο back. Το βάζεις πάντα κάτω από το μεταγενέστερο. Αυτό είναι ο τρόπος που τα συσχετίζει ο μηχανικός. Αλλά παράλληλα, επειδή αυτό μπορεί να αφορά δύο ας πούμε σπίτια, δύο μεζονέτες, ένα συγκρότημα, παράλληλα μπορεί ο μηχανικός να συσχετίσει και να κάνει κι άλλη αναθεώρηση. Αν έχουν εκδοθεί αυτές, αν ψέματα, αν έχει εκδοθεί αυτή, δεν μπορεί αυτός να πάει να συσχετίσει ο μηχανικός πάνω από μια προηγούμενη. Συσχετίζει πάντα κάτω από την τελευταία που είναι σε εκδόθηκε. Αλλά αφού τις δημιουργήσει και όσο δουλεύονται αυτές και σας τις έχει υποβάλει, παράλληλα μπορεί να συνεχίσει και να προχωράει για το υπόλοιπο κομμάτι. Και να κάνει μετά, από εκεί θα κάνει πλέον την αποπεράτωση του άλλου κομματιού της αδείας. Αυτό είναι το διάγραμμα ροής. Και ενημέρωση οικοδομικής άδειας που μπορεί να γίνει και μετά το πέρας και τη λήξη της αδείας, επειδή ας πούμε έκανε μια μικρή κλίμακα ή κάτι άλλο, είναι ούτως ή άλλως διαθέσιμη μετά. Αλλά το σύστημα θα διασφαλίζει ότι αν εδώ οι αιτήσεις αυτές περιλαμβάνουν την επιλογή σύνολο, άρα έχει κλείσει το σύνολο του κτηρίου, δεν θα τον αφήνει να βάλει άλλη αναθεώρηση. Αλλά αν αυτές λένε τμήμα, μπορεί να κρεμάει από κάτω άλλες αιτήσεις. Πάμε λίγο πάλι στο σύστημα, να σας δείξω το εξής. Τι έχουμε πει ότι θα προσθεθεί άμεσα. Θα προσθεθεί ξανά, θα προσθεθεί μια στήλη που είναι η ημερομηνία υποβολής, η οποία φαίνεται, με αυτή ταξινομούνται όλες οι αιτήσεις με βάση το πότε υποβληθήκανε σε εσάς. Υπάρχει και εδώ αριστερά, αλλά θα ταξινομούνται κιόλας με αυτή τη στήλη, που θα σας βοηθάει να μπορέσετε να χειριστείτε καλύτερα τις αιτήσεις σας. Και επίσης αυτό που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και θα βοηθήσει πολύ, είναι αυτό το κουμπί που βλέπετε εδώ, κοινοποίηση διαβίβαση αίτησης. Ας βρω μία αίτηση σε έλεγχο. Ας πούμε έχουμε αυτή την προέγκριση. Και βλέπουμε ότι έχει υποβληθεί σε λάθος υπηρεσία. Για κάποιο λόγο έπρεπε να έχει υποβληθεί στη ΔΑΟΚΑ, ας πούμε. Κοινοποίηση αίτησης. Υπάρχουν τρεις ενέργειες. Κοινοποίηση, διαβίβαση αίτησης. Η μία είναι κοινοποίηση για θέαση, που σημαίνει ότι η αίτηση θα τη διαβιβάσω στον άλλον μόνο και μόνο για να τη βλέπει. Αυτό πότε έχει νόημα? Έχει νόημα σε πράξεις που έχουν εκδοθεί και ας πούμε εσείς σαν ιδόμ έχετε βγάλει μία προέγκριση, πρέπει όμως μετά η άδεια να βγει από μία ειδική υπηρεσία όπως είναι η ΕΙΠΑΤΕ. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν παραμένει σε εσάς η άδεια, η προέγκριση, συγγνώμη, απλά κάνετε κοινοποίηση για θέαση, ουσιαστικά δίνετε στην άλλη υπηρεσία τη δυνατότητα να τη βλέπει. Και ταυτόχρονα θα μπορέσει να εκδοθεί η άδεια από αυτόν σαν επόμενη πράξη. Αυτό είναι το κοινοποίηση για θέαση. Το επόμενο βήμα είναι κοινοποίηση για ενέργεια. Εδώ τι σημαίνει? Σημαίνει ότι παραμένει σε μένα η αίτηση, αλλά εγώ δεν μπορώ πλέον να κάνω τίποτα. Τη βλέπω, γιατί έχω κάνει ας πούμε
κάποιους ελέγχους και θέλω να παραμείνουν σε μένα, αλλά από εκεί και πέρα συνεχίζει η άλλη υπηρεσία τον έλεγχο. Και τη βλέπουμε, είναι στα χέρια της, εκείνη μπορεί να το επεξεργαστεί και εγώ μόνο βλέπω. Και υπάρχει και η τρίτη επιλογή που είναι η διαβίβαση. Η διαβίβαση τι σημαίνει? Φεύγει από μένα και πάει στην άλλη υπηρεσία. Ας δούμε λοιπόν τώρα εδώ το παράδειγμα αυτό. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτή την αίτηση. Ας πούμε ότι θα κάνουμε διαβίβαση. Αυτό με τη διαβίβαση πού είναι πολύ χρήσιμο? Είναι χρήσιμο όταν υποβάλλεται σε εμά μια λάθος αίτηση. Αντί να λέμε να κάνουμε απόρριψη πλέον, όταν θα ενεργοποιηθεί αυτό το κουμπί, αντί να κάνουμε απόρριψη, θα κάνουμε διαβίβαση. Δηλαδή θα πούμε ότι εδώ που έπρεπε, γιατί μου την έστειλε εμένα, αν ξέρουμε βέβαια που πρέπει να πάει, έτσι. Αυτή δεν είναι δικό μου αντικείμενο, είναι ας πούμε της ΔΑΟΚΑ. Θα πατήσω ΔΑΟΚΑ και θα κάνω το κουμπί αυτό. Μπορεί να γράψουμε και ένα σχόλιο. Οκ. Τώρα λοιπόν αυτή η προέγκριση δεν υπάρχει πια σε μένα. Εξαφανίστηκε από εσά. Έφυγε. Έχει πάρει το δρόμο της στην άλλη υπηρεσία. Αν, αν είχατε διαλέξει, να δούμε σε έλεγχο πάλι. Λοιπόν, αν είχατε διαλέξει κοινοποίηση, κοινοποίηση για ενέργεια, είναι αυτή αν είχατε διαλέξει κοινοποίηση για ενέργεια, θα βλέπατε τώρα αυτή την εικόνα που βλέπουμε εδώ. Δηλαδή, μπορείτε να κάνετε προβολή λεπτομεριών και εκτύπωση έτσι, αλλά δεν μπορείτε να κάνετε καμία ενέργεια. Την κάνει άλλη υπηρεσία. Αν έχετε διαλέξει κοινοποίηση για θέαση, εσείς συνεχίζετε και τη δουλεύετε κανονικά και απλά έχει πρόσβαση και άλλη υπηρεσία. Ή συνήθως αυτό θα γίνεται στις πράξεις που είναι σε εκδόθηκε, οπότε δεν θα χρειάζεται. Δηλαδή θα είναι μια εκδοθήσα πράξη, μια κλεισμένη υπόθεση. Νομίζω ότι έχω πει όλα τα θέματα αυτά που ήθελα. Να δούμε μόνο μια τελευταία διαφάνεια. Να πούμε ότι εκτός από εσάς, δηλαδή τις οικοδομικές άδειες και τις αναθεωρήσεις των αδειών, έχουμε εδώ και καιρό, είναι από το 20 εγκρίσεις στην Βουλή Αρχιτεκτονικής και πολύ πρόσφατα προσθέθηκαν και οι γνωμοδοτήσεις στον ΚΕΣΑ, οπότε αυτά θα γίνονται μέσα από το ΙΑΔΙΕΣ. Είναι οι εγκρίσεις των πυροσβεστικών υπηρεσιών, οι οποίες είναι μεταγενέστερες από την έκδοση των αδειών. Οι βεβαιώσεις σύνδεσης με τα δίκτυα, επίσης πρόσφατα σχετικά έχουν προσθεθεί, που είναι επόμενη ενέργεια, τις βλέπετε εσείς αυτές τις πράξεις, αλλά βγαίνουν από το μηχανικό και τώρα ότι θέλουμε να γίνει, να κρεμιέται σαν αίτηση κάτω από την αποπεράτωση, ώστε να έχουμε όλη την αλυσίδα μέχρι τέλους ενιαία. Και είναι και θεωρήσεις μελετών αερίου, που και αυτές γίνονται πλέον μέσα από το ΙΑΔΙΕΣ. Για το λόγο αυτό, να σας δείξω και μια άλλη... Για το λόγο αυτό θα σας δείξω ότι έχει ένα θέμα θα λύσουμε με το σφραγιδάκι, επειδή πώς θα λειτουργεί από εδώ και πέρα. Λοιπόν, ας πούμε ότι εδώ, ας πούμε ότι στη βεβαίωση παραλαβής ΑΚΕΚ, ας πούμε τώρα, έχουμε βάλει ένα αρχείο το οποίο έχει ξαναπεράσει από το ΙΑΔΙΕΣ. Ας πούμε ότι είναι μια έγκριση, ας πούμε, από το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής και είχε ήδη σφραγίδα. Πλέον θα παίρνει το σφραγιδάκι που εδώ κάτω και θα δημιουργείται, όταν χρησιμοποιηθεί και ενσωματωθεί σε μια δεύτερη πράξη, θα δημιουργηθεί άλλη μια σελίδα. Αυτή θα είναι πάντα κενή. Εδώ θα έχει ό,τι έχει το αρχείο, έτσι δεν είναι κενό. Θα δημιουργείται άλλη μια σελίδα κενή, η οποία θα φέρει όλα τα επιπλέον σφραγιδάκια και θα φαίνεται σε όλες τις πράξεις τις οποίες χρησιμοποιήθηκε. Είτε είναι από την ίδια υπηρεσία, είτε είναι από άλλη. Θα γίνει και αυτή η προσαρμογή. Και να σας δείξω και ένα τελευταίο, που είναι το δημόσιο site που έχουμε. Υπάρχει το δημόσιο site, μέσα από το οποίο και μπορεί κάποιος να κάνει αναζήτηση, άμα ξέρει τον αριθμό αίτησης, αλλά κυρίως μπορεί να πάει να κάνει αναζήτηση των αρχείων. Άρα, όποιος έχει τους κλειδαρίους των αρχείων, δηλαδή αν σας ζητάνε αντίγραφα,
μπορεί να δίνετε τους κλειδαρίσματα των αρχείων. Μπορεί να πηγαίνει εδώ αναζήτηση ψηφιακών εγγράφων, να πηγαίνει από την προβολή λεπτομεριών ή από την εκτύπωση αίτησης τέλος πάντων, να παίρνει τον κλειδάριθμο, να τον βάζει εδώ το κλειδί του αρχείου και το κάψα. Τι έχω κάνει τώρα εδώ, για να δω. Για να δούμε. Κάτι κάνω λάθος σε όλη τη διαδικασία. Είμαι στο περιβάλλον τεστ. Για να περιμένω. Να το. Και κατεβάζει το αρχείο αυτό. Όποιο είναι, ας πούμε, ήταν οι φωτογραφίες, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, με όλα αυτά που συζητάμε, το αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας από το 2018 που ξεκίνησε, είναι να έχουν 37.836 μηχανικοί, να έχουν μπει και να έχουν κάνει ενέργεια στο σύστημα, να έχουν εκδοθεί κατόπιν δικών τους αιτήσεων 1.371, 1.370.000 περίπου πράξεις, είτε από τους μηχανικούς είτε από τις υπηρεσίες, οι οποίες έχουν 31 εκατομμύρια περίπου 500.000 αρχεία. Νομίζω ότι είπα όλα όσα είχα κατά νου.